Καλημέρα σας. Σήμερα 9 Πέμπτου του 24 σας δείχνω εδώ διάφορες φωτογραφίες από κτήματα που επισκέφτηκα σήμερα το πρωί και βλέπουμε ότι έχουμε διάφορα στάδια όσον αφορά την ανθοταξία μας. Έχουμε και κρόκιασμα και σκάσιμο του ανθρούς, δηλαδή πλήρη άνθηση, και έχει ξεκινήσει και η καρπόδεση, όπως βλέπετε σε κάποιες πολύ κοντινές φωτογραφίες, όπως εδώ.